Καραμελίτσα Θεσσαλονίκη. Τα πρότυπα κέντρα προσχολικής αγωγής και εκπαίδευσης Καραμελίτσα 1 και 2 βρίσκονται σε ένα καταπράσινο περιβάλλον μέσα στα δέντρα και τη φύση, μέσα στην πόλη, όπου οι μικροί μας φίλοι απολαμβάνουν φροντίδα, αγάπη και μάθηση μέσα από το παιχνίδι. Η 22χρονη πείρα μας αποτελεί εγγύηση για την ομαλή εξέλιξη των παιδιών. Έμπειροι και εξειδικευμένοι παιδαγωγοί εφαρμόζουν στην πράξη πλήθος δημιουργικών δραστηριοτήτων, σεβόμενοι τις ανάγκες και τις ιδιαιτερότητες του κάθε παιδιού. Προσφέρουμε τη δυνατότητα να αναπτύξει την προσωπικότητα και τα ταλέντα του με τον πιο δημιουργικό και ευχάριστο τρόπο μέσα από επιστημονικά μελετημένο πρόγραμμα. Κάποιες από τις παροχές που προσφέρουμε είναι σύγχρονα εκπαιδευτικά προγράμματα, ψυχοκινητικές δραστηριότητες, αγγλικά, μουσική, προπαιδεία, γυμναστική με έμπειρους γυμναστές, εικαστικά, εξορμήσεις και εκδρομές ψυχαγωγικού και εκπαιδευτικού χαρακτήρα. Προετοιμασία για την πρώτη δημοτικού, ιατρική παρακολούθηση, συνεργασία με λογοπαθολόγο, παιδοψυχολόγο, παιδοδοντίατρο. Η μεταφορά των παιδιών γίνεται με ιδιόκτητα σχολικά λεωφορεία. Ωράριο λειτουργίας 7 με 4 στο πρωινό τμήμα, 2 με 8 το απογευματινό τμήμα. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 2310 31 95 40.